με τον ξαδελφό μου τον. Γεια σας, με λένε Γιάννη. Και τώρα πάμε στο Πάμε. Να. Εντάξει, μποτάκια. Εντάξει, μποτάκια. Πάμε λίγο. Γιάννη, πόσα prestige έχεις? 9. Εγώ πήγα το 1 χθες. Βοήθησα λίγο. Ναι, τον Edgard. Εντάξει, είναι ο πιο κλασικός Edgar. Ναι, είναι και ο πιο εύκολος να τον πας και ο Γιάννης τον έχει. Όλοι τον έχουν πιο πολύ. Πέρα από αυτό. Γιάννη, πήγες να ψοφήσεις. Εντάξει. Δεν ψοφάμε, καλά Θα με δεις κάτι. Ρε, κόψα τη σούπερ. Πάτα. Όχι, θα με φάει. Μου πίνει Φρανκ. Μη. Μπράβο. Επειδή δεν θέλω. Όχι. Δεν πειράζει. Πήγα να κάνω 4, πάλι την ούλτη να πάω πίσω. Πάω πάνω τους. Τι λες? Όχι. Έχω gadget, τους έχω. Δεν τους έχεις. Μπράβο. Πακαρκαλέ έτσι. Οπα. One shot. Παιδιά, Όχι, one shot. Σε έσωσα. Είναι ο ψεύτικος. Αληθινός. Όχι ρε φίλε, έχασα το... Πάρτα. Έλα, σου. Όχι. Και κάνω. Πάμε λίγο. Ψόφισα. Έλα σε μένα. Όχι. Με έφεσε Παίρνω τα τέτοια σου. Μπράβο, αν ψοφίσεις. Πάμε. Αν ψοφίσεις, είσαι μπότ. Εντάξει. Αν χάσεις. Νούμπιν. Εντάξει, εύκολο. Play again. Σε ψηλούς. Όχι, πάμε με αυτούς. Μια χαρά τα Μετά πάμε. πάμε με ένα prestige. Στο επόμενο βίντεο πάμε Prestige Frank. 1. Prestige 1 Frank. Έχω κλάψει. Με τον ξάδελφό μου, το Γιάννη. Πάμε λίγο. Εσείς παιδιά, πιστεύετε πόσα τρόπαια έχω στο προφίλ μου συνολικά? Στο τέλος του βίντεο θα σας δείξουμε τα QR μας. Και μπορείτε να μπείτε και στη κλαμπ. Να κάνετε friend και το Γιάννη και εμένα. Εγώ παιδιά έχω 44 κάπα. Θα φτιάξουμε και το πρόβλημα με τα σχόλια που δεν μπορείτε να γράψετε. Ναι. Θα κάνω και περισσότερο edit στα βίντεο, γιατί τώρα δεν κάνω και πολύ edit, γι' αυτό τώρα θα αρχίσω περισσότερο. Πάμε λίγο. Οι άλλοι καμπερώνονται. Να, βρήκα ένα cold. Εγώ βρήκα 2 power. Σου δίνω συν 2 power. Πάρ' τα γρήγορα όμως. Ναι. Μπρο, τρέχαμε ulti. Μπρο, πού πας? Πού πάρε? Easy bro. Μπρο, τι τους έχεις κάνει? Είμαι once. Τι κλείτωσε. Πάει το Gini ρε. Ναι, επειδή είδες ένα. Πατών. Ναι. Ναι. Like λένε πάλι. Πάμε κι άλλο play again. Άκου. Αλλά θα το βάλει σε άλλη. Να. Ωραία παιδιά. Easy. Βασικά, Εγώ δεν τους μέτριο. είδα. Ούτε εγώ δεν τους είδα. Άντε το πολύ να είναι Mythic. Το Mythic δεν είναι κάτι. Ωραία φίλε, τον έχω power level 8 και φέρνει ώρα για να σπάσω ένα κουτί. Αυτό που μου έλεγες. Και εγώ 10 τον έχω και παίρνανε 10 χρόνια. Έλα, all down. Ένα power cube τζάμπα. Δεν είναι τζάμπα. Παμ. Μου κολλάει. Και εμένα, αλλά όχι και τόσο εμένα. Εμένα μου δείχνει. Α, εντάξει, μου ξεκόλλησε. Οπα. Έβαλα τον Το έκανα τότε. Εγώ πάω λευκία. Τον τρολάρω. Τι είναι τρολάρω? Δεν το είχα κάνει. Είναι νούμπι. Ό,τι μου έκανε. Ρε, παίζει να είναι bot. Τώρα να παίξουμε λίγο στους υψηλούς. Όχι, πάμε. Μπρο, πάλι πήρα play 22 again. τρόπια. Πάμε play again πάλι. Είναι... Παιδιά, παίρνω 22 τρόπια. Έχεις πάρει το επί 2. Όχι, επειδή έχω 12 wins. 12. Και μου δίνει 10 και άλλα. Μου δίνει 12 η πρώτη θέση. Ναι. Και άλλα 10 το wins που είναι το max που δίνει 10.
Με πέρσι ξέρεις πόσο έπαιρνα. Πώς? 24. Είναι σαν να είχα βάλει το επί 2 τρόπια. Εγώ είχα πάρει το επί 2 τρόπια και έπαιρνα 48 τρόπια. Επειδή είχες κάποιον παίχτη πολύ τέτοιο. Win string. Είχα 10 win string. Δεν σε δωρεά ο Αργοτσίνη. Τρώω τη τάρα. Άστη. Εγώ. Άστη, ναι. Δικό μου kill. Πάρτο. Ναι, όχι. Δεν είσαι. Σου δίνω άλλο ένα παγκόσμιο. Δώσ' το γρήγορα. Μπράβο, good boy. Ξέρεις η Didi τι κάνει όταν βαλάει. Easy one shot. Δεν φεύγει one shot, αλλά καταλάβατε. Α, Πού είναι τα δεν πεντάχρονα. Προτείνω αυτό το λουμπίδι. τα παίρνω έτσι. Νικήσω. Easy. Easy. Αλλάζουμε τώρα παίχτε. Όχι, πάμε να πάρουμε 100 Ωραία, δεν μου τρόπια. πας 250, αλλάζουμε. Άλλα 48 τρόπια. Ναι, παιδιά, όποιος θέλει να παίξει μαζί μας, κάνουμε τουρνουά στους 20 subscribers. Και όποιος νικήσει το εξάδελφό μου το Γιάννη, Είμαι καλός, αλλά εντάξει. Δεν το, μπαίνει στην κλαμπ μας. δεν το έχω καθόλου με ρέιν παίχτες που βαράνε μία. Όλο έχετε, μόνο με μάνα. Και θα κάνουμε και βάλε κρυφτό που ο Γιάννης θα είναι, ο Γιάννης θα φυλάει. Ξέρω εγώ Γιάννη. Εγώ δεν Ο κατάλαβα. Γιάννης αναρωτιέται γιατί δεν ξέρει τι εννοώ κρυφτό, γιατί δεν βλέπει πολύ Brawl Stars βιντεάκια από ξένους YouTubers, βλέπει από άλλους. Εγώ βλέπω Έλληνες. Έλληνες. Βλέπω μόνο πούσι. Ωραία, τι τους κάνω. Όχι, στο τσακ. Στο τσακ. Τώρα βλέπουμε το Γιάννη. Έλα Γιάννη, τους έχεις. Όχι! Ευτικό! Σούπερ. Καλά αυτός θα μου έρθει. Αλλά θα Μη ψοφείς. πεθα- Πώς με έμφαγε! Δεν πειράζει, παίρνουμε ξανά τα ίδια τρόπια, γιατί έχουμε και Εντάξει, Wednesday. 16 πήρα. Πάμε ξανά play again, γιατί πρέπει να βγούμε ξανά πρώτοι. 2 μάτς. Πάμε. και 16. Να. Πάμε Για να λίγο. δούμε τι έχουμε τώρα, τι αντιπάλους. Αρχίζουν λίγο καλά, γιατί έχουν... 25. Καλό είναι. Εσύ δεν έχεις 25. Ναι, παίρνω- Αυτόν πρέπει να τον βάλουμε στην κλαμπ. Καλά σε Παιδιά, όποιος θέλει senior, όποιος μπαίνει στην club free. Θα σας δείξουμε και το name. The Legends λέγεται. Θέλουμε να πάμε στα leaderboards. Καλά είναι πολύ. Όχι, Να. χάσαμε το μίσο. Την club τη φτιάξαμε σήμερα. Φόρε φίλε, χάσαμε όλο το Winstream. Έχω νόβο drop. Ουρά. Α, κι εγώ. Χάλια. Έτσι. Star drop, Star drop Μπρο, και Star drop και Star δείξε drop. λίγο πόσα drop έχω. Τα παιδιά. Ο Γιάννης έχει 42,913. Πριν από λίγο δεν πήγε 42 κάπα. Χθες τα πήγα, προχθές. Μπράβο ρε Γιάννη, εγώ πήγα 17%. Εντάξει, καλή μπρο. Εγώ θα παίξω αν είναι τώρα με λίγο ψηλό. Όχι η Prestige. Θα παίξω, Αχ, θα παίξω με Send 694. Ρε λίγο ψηλό. 30 damage. Εγώ τον έχω κατεβάσει 2.840. Ποια skins έχεις, εγώ δεν έχω κανένα. Αλλά θέλω να πάρω έστω της Amber. Αν και δεν έχω καν Amber. Εγώ θέλω αυτό εδώ, αυτό που είδαμε που βαράει έτσι. Πάμε με τους μικρότερους μου brawlers. Όχι το μικρό μου ξέρει ποιος είναι. Βάλε tank. 52 τρόπια. Είμαι NNMs που την πήρα χθες. Μπα, Και δεν παίζω καθόλου bro. έλα. Η κλαμπ είναι αυτή. Έχουμε μόνο 4 άτομα γιατί την κάναμε χθες. Σήμερα. Έχουμε 96 κάπα και είναι 20 κάπα πάνω. Και παίζουμε όλοι Και όποιος έχει τρόπια όπως εγώ, το κατεβάζουμε. Να μας λέτε αν έχετε κοντά στα 20 κάπα. Αλλά αν μας λέτε ότι έχετε 13, 14 δεν θα σας βάζουμε. Πάνω από 16 σας βάζουμε. Να, τώρα εγώ κάνω senior αυτόν εδώ, τον τυπά. Α, Γιατί τον είχαμε member, τον είχαμε ξεχάσει. είναι ένα δεύτερο μόνο account. Να.
Εδώ πέρα, share invite, πείτε μας τα ονόματά σας να τα γράψουμε. Όπα ρε. Εδώ πέρα το QR μου. Έδειξε το δικό μου. 3, 2, 1. Πάμε παιδιά. Πάμε... Brawl Ball. Πάμε basketball. Α, ναι, έχουμε να παίξουμε από το 2023 basketball. Εγώ παίζω πολύ καιρό μπάσκετ. Α, Στο Brown. GG, πάμε. Παίζω πολύ συχνά. Θα 50 subs και ξεκινάμε live streams. Ναι. Μαζί με Γιάνναρο και έχουμε και μυστικά μέλη. Μπρο, τόσο εύκολο είναι. Όχι, το έχω για λίγο. Παίρνω εγώ το... Δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά, αλλά το παίρνω εγώ. Μπρο, τόσο εύκολο είναι. Όλοι οι θεόμνες τους πάρω, μπρο. Και δείτε το καλύτερο τρίποντο που έχετε δει. Στεφ Κάρι, το σουτάρι. Το έκανε airball. Αλλά για λίγο το χάνει. Φέρε μου πάσα. Δεύτερη προσπάθεια. Πάσα. Στεφ Κάρι, το σουτάρι. Μετά από 3 Όχι. εκατομμύρια χρόνια. Το μπαλά. Ενώ δεν... Παιδιά, 5 likes και πάμε part 2. Με Ναι. Γιάνναρο. Αλλιώς δεν με ξαναβάζει ποτέ. Βασικά θα σε ξαναβάλω σίγουρα, αλλά... Μέχρι να τους φτάσουν. Αλλά δεν θα με βάζεις πολύ συχνά. Τα παιδιά δεν κάνουν αυτά που τους λέμε. Ο Γιάννης έφτιαξε την club από την αρχή. Και βάλουμε μερικά άτομα και μπήκε το Ανδρέας. Ναι. Και βάλαμε και κάψαμε. Έβαλα και ένα μικρό. Εν τω μεταξύ ο Γιάννης έχει 3.000 coins και εγώ έχω 16k. Αντί για να δώσω εγώ 1.000 coins έδωσε αυτός. Μα εγώ ρε, όποιον παίχτη, εγώ θέλω να αυτό χαμηλές μου να είναι level 9. Ναι. Ξέρει πως λίγους μου λείπουν για να τους έχω όλους level 9. Ξέρει πως οι παίκτες μου λείπουν. Μου λείπει ο Αρτί 1, ο Ραβ 2, ο Σπικ 3, το Τζίνι 4, ο Μίπλ 5, ο Σέιντ 6, ο Μπέρι 7, ο Σάμ 8. Ξέρει πες που θα κάνω το Ζίγκι, τον Γκλόου και την Άντζελ και το Σί. Πείτε μας τα ονόματά σας Ναι. και στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε... Βασικά και σε αυτό μπορούμε να κάνουμε το Mega Quest και στο επόμενο θα κάνουμε ένα από αυτά τα δύο. Πάμε ξανά με εγώ Ems και εσύ Trunk, αλλά πάμε τώρα... Εγώ παίζω μπάσταρ. Α, Είναι πολύ καλό στο οκ. μπάσταρ. Πάμε Brawl Ball. Είναι πολύ καλό. Και πάμε. Πάμε. Ρε δείτε πόσο εύκολη είναι απλώς πάσο. Γκολ! Εγώ εντωμεταξύ απλά καθόμουν πίσω. Α, εγώ πάω όλη ευθεία, ξέρω εγώ, βάζεις και αυτό. Γιούρια. Έπαθα ρε μου παιδάκι. Καλά νουμπίνια είναι. Με 10 Νουμπίνια. τρόπια παίζω εγώ. Ναι. Εγώ παίζω στα 500. Ναι, εντάξει. Play again, πάμε play again. Τελικά δεν πήγαμε play again γιατί τώρα θα κλείσουμε το βίντεο. Κάντε όλοι like και sub και όποιοι θέλετε κάντε και hype και τα λέμε αύριο.